πιάνουν που λέτε ηθαγενεί στην Αφρική, ένα Γερμανό, έναν Ιταλό και έναν Ελληνοαμερικάνο και τους λένε θα σας κάνουμε θυσία στο ηφαίστειο, αλλά πρώτα δώσουμε μια ευκαιρία. Σε ένα δωμάτιο υπάρχει μια λεκάνη με ένα πολύ βρώμικο πουκάμισο, ένα καρβέλι ψωμί και μια γυναίκα. Όποιος καταφέρει να πάει μαζί της να φάει το ψωμί και να πλύνει το πουκάμισο μέσα σε 5 λεπτά είναι ελεύθερος. Αλλιώς θυσία. Πρώτος μπαίνει ο Γερμανός. Αυτοί έχουν το νου του στη δουλειά, οπότε αρχίζει και πλένει μέχρι να φάει το ψωμί, καμπανάκι, ηφαίστειο. Μετά σειρά έχει ο Ιταλός. Αυτή είναι πιο ρομαντική, ξεκινάει με τη γυναίκα, κάνει ό,τι κάνει, μέχρι να φάει και αυτό το ψωμί, καμπανάκι, ηφαίστειο. Τρίτος μπαίνει ο Ελληνοαμερικάνος. Σε 2 λεπτά έχει βγει από μόνος του έξω. Λέει όλα οκ. Του λένε πώς οκ. Πολύ απλά. Βαρά ένα χαστούκι στη γυναίκα, της λέω πλύνε πουκάμισο μωρή. Και όσο σκύβει, εγώ λέει πάω από πίσω, κάνω τη δουλειά μου και τρώω και ψωμί ταυτόχρονα. Του λένε καλά, πώς το σκέφτηκες αυτό? Πατέρας μου Έλληνας επιχειρηματία και μου έχει πει για να φας ψωμί πρέπει να πηδάς τον εργαζόμενο.